Γεια σας παιδιά, εγώ Captain Hero Brain Player. Όπως λέτε, σήμερα θα κάνουμε κάτι πολύ διαφορετικό που δεν το έχουμε κάνει στο κανάλι μας. Θα σχολιάσουμε τραγούδι. Όπως βλέπετε, φυσικά αυτό το τραγούδι, στον Έντερσον και τα λοιπά. Ωραία, το κάνω, πάμε. Καλά ήρθαμε. Η ζωή μην το σκεφτείς, η αγκαλή στο σπίτι και τρώμε καλαμπόκι σαν το σκουρανούδα είναι ωραία και μην το σκεφτείς. Ωραία, παιδιά, δεν ξέρω τι μόλις έγινε. Τρώμε καλαμπόκι σαν το σκουρίχι. Το σκουρίχι τι είναι? Σκουλίκι. Μήπως αυτό είναι σκουλίκι? Και τα πιταλούβα είναι ωραία, μην το σκεφτείς για παρέα. Τα πιταλούβα, ναι. Ωραία, παιδιά, καλά, δεν ξέρω, το βάραγαν, το είναι μικρό, τα λοιπά. Γεια σας. Γεια σας, πλάκα. Πάμε να συνεχίσουμε το βίντεο. Αφήστε τα όπλα, γιατί εγώ θα πιάσω την πανόβλα. Εκεί που μάθαμε στα σχολεία, θέλω να κάνω απεργία. Και βγαίνω με παπούτσια ντόλτσε καμπάνα, φοράω ζωνικός και είμαι αγγελός. Son, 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 double son, super son. Son, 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 double son. Στο κάτω λέει τώρα αυτό son. Son, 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 double son. Son, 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 super son. Ωραία. Παιδιά, τώρα θα κάνω κάτι πολύ ωραίο. Πάρα πολύ. Περιμένετε. Το καλαμπόκι του τρώμε σαν το σκουρίχι. Το καλαμπόκι του τρώμε σαν το σκουρίχι. Δηλαδή το σκουλίκι. Τα πεταλούβα είναι ωραία, μην τα σκεφτείς για παρέα. Ναι, τα πεταλούβα είναι ωραία, μην τα σκεφτείς για παρέα, σίγουρα, ναι. Ρε, κάνεις παρέα με τέτοιο, με πεταλούβες, ρε. Να βγάλω λίγο το όπλο μου. Το έχω έτοιμο. Αφήστε κάτω τα όπλα, αλλιώς θα πάρω την παντόφλα. Son, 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 double son, super son. Παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο, ελπίζω να σας άρεσε. Αν σας άρεσε, πατήστε το κουμπί που λέει like και κάντε εγγραφή στο κανάλι μου. Γεια σας παιδιά.